Γεια σας, με λένε Έλληνα και σήμερα θα κάνω το πρώτο μου story time. Αυτή τη στιγμή δεν βρίσκομαι στο δωμάτιό μου γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη και δεν θα αντέξω με δύο φώτα πάνω μου. Οπότε έκατσα στο σαλόνι που έχει περισσότερη άπλα και περισσότερο αέρα. Η ιστορία που θα σας διηγηθώ σήμερα δεν είναι δική μου ιστορία, δόξα τω Θεώ, γιατί το θέμα της ιστορίας θα μπορούσα να το πω υπερφυσικό. Και η ιστορία που θα σας διηγηθώ είναι μια ιστορία που μου είπε η μητέρα μου πρόσφατα, μαζί με κάποιες άλλες ιστορίες, πάλι με το υπερφυσικό. Και πριν ξεκινήσω την ιστορία θα κάνω μια μικρή παρένθεση και θα πω ότι η μαμά μου ποτέ δεν ενδιαφερόταν για το υπερφυσικό. Πάντα την έκανε νιώθει άβολα και τη τρόμαζε, οπότε απλά δεν ασχολιότανε. Και ο μόνος λόγος που ξέρω αυτές τις ιστορίες είναι επειδή άρχισα να τις μιλάω για διάφορα βίντεο που έβλεπα, που άκουγα τις ιστορίες κάποιων άλλων ανθρώπων και αυτό την παρότρινε να μου πει τις δικές της ιστορίες. Οπότε σήμερα θα σας διηγηθώ μια ιστορία, την οποία θεωρώ πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και αυτός είναι ο λόγος που θέλω να τη μοιραστώ μαζί σας. Ας ξεκινήσουμε. Τώρα θα βάλω μια τρομακτική μουσική, μόνο και μόνο για να ταιριάξει με το θέμα. Ωραία. Η μαμά μου, όταν ήταν 19 χρονών φοιτητρία, ζούσε και σπούδαζε στην Ουκρανία. Ήταν συνήθεια εκείνη την εποχή οι φοιτητές, οι οποίοι ήθελαν να βγάλουν λεφτά το καλοκαίρι, να πηγαίνουν σε αυτές τις οργανωμένες ομάδες, οι οποίες ασχολιόντουσαν με διάφορες εποχιακές δουλειές. Έτσι και η μαμά μου, όταν τελείωσε με τις εξετάσεις στο πρώτο έτος του πανεπιστημίου, πήγε σε μια από αυτές τις οργανωμένες ομάδες. Οι φοιτητές στην ομάδα που ήταν και η μαμά μου μένανε σε μια οργανωμένη κατασκήνωση, η οποία βρισκόταν στην όχθη ενός ποταμού. Όταν δεν δουλεύανε, περνούσαν πολύ ωραία τον ελεύθερο τους χρόνο, γιατί ήταν μια τεράστια παρέα, η οποία συνήθιζε να κάθεται γύρω από τη φωτιά, να τραγουδάει, να παίζει κιθάρα. Γενικότερα, μπορείτε να καταλάβετε ότι όταν μαζεύονται πολλοί νέοι άνθρωποι μαζί, σίγουρα θα περάσουν ωραία. Παρόλο το γεγονός ότι περνάγανε πολύ ωραία και είχαν αυτή την ελευθερία, υπήρχαν και πολλοί κανόνες που έπρεπε να ακολουθούν και υπήρχε μεγάλη πειθαρχία γενικότερα. Μία μέρα, στη διαχείριση της ομάδας στην οποία ήταν η μαμά μου, ήρθαν από ένα κοντινό χωριό και ζήτησαν βοήθεια στο μάζεμα της οδιάς. Και έτσι αναθέσαν στη μαμά μου και σε άλλες δύο φίλες της να πάνε να βοηθήσουν. Τους είπαν ότι για να φτάσουν στο αγρόκτημα έπρεπε να ακολουθήσουν ένα μονοπάτι, το οποίο διέσχιζε ένα λιβάδι και ανέβαινε ένα λόφο και πίσω από το λόφο ήταν το αγρόκτημα. Την πρώτη μέρα που θα πηγαίνουν να βοηθήσουν, είχαν ήδη διασχίσει το λιβάδι. Ήταν στους πρόποδες του λόφου, έτοιμες να ανέβουν το λόφο. Αλλά είδαν μια πηγή και αφού ήταν καλοκαίρι και έκανε ζέστη, ήθελαν να πιούν νερό. Ενώ μία από τις φίλες της μαμάς μου έπινε νερό και εκείνη περίμενε τη σειρά της, ξαφνικά κάτι την έκανε να κοιτάξει τα αριστερά της. Και είδε ξαφνικά έναν νεαρό 2 μέτρα μακριά τους να τις κοιτάει. Από ό,τι θυμάται η μαμά μου, ήταν ψηλός, αδύνατος, με μακριά ξανθά σγουρά μαλλιά, με ένα πολύ παράξενο ντύσιμο για την εποχή του, γιατί φορούσε μια έτσι πράσινη στυλ πόλο μπλούζα με ένα λιλά σκούρο παντελόνι και άσπρα θηλυκά. Και το συγκεκριμένο ντύσιμο ήταν πάρα πολύ περίεργο για εκείνη την εποχή, δηλαδή κανένας δεν φορούσε τέτοιου είδους ρούχα. Δεν το είχαν ξαναδεί αυτό το πράγμα, κάποιος να φοράει τέτοια ρούχα. Το πρόσωπό του ήταν ψυχρό, παγωμένο και απέπαινε τρόμο. Δεν είχε κάτι τρομακτικό πάνω, απλά απέπαινε τρόμο. Δηλαδή η μαμά μου με το που τον είδε γέμισε με φόβο, πανικοβλήθηκε και άρχισε να ανεβαίνει τρέχοντας στο λόφο. Και με το που γύρισε και άρχισε να ανεβαίνει τρέχοντας στο λόφο, είδε ότι οι φίλες της τρέχουν ήδη μπροστά της. Αφού τρέξαν περίπου 7 μέτρα, σταμάτησαν, γύρισαν και οι τρεις να κοιτάξουν πίσω τους και είδαν ότι ο νεαρός δεν ήταν πουθενά. Και όπως είπα, ήταν λιβάδι, δηλαδή δεν υπήρχαν ούτε θάμνη ούτε δέντρα για να μπορεί να κρυφτεί. Οπότε ήταν περίεργο το πώς εξαφανίστηκε μυστηριωδώς. Και αμέσως άρχισαν να ρωτάνε μία την άλλη: τον είδες? Εσύ γιατί έτρεξες? Και κάνανε γενικότερα αυτό το είδος τις ερωτήσεις μεταξύ τους. Και συζητάγανε μεταξύ τους και δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι έκανε και τις τρεις να πανικοβληθούν και να ανεβαίνουν τρέχοντας στο λόφο. Τους ήταν περίεργο, γιατί ήταν 3 κορίτσια και ένα αγόρι, δηλαδή δεν τους είπε ούτε κάτι για να τις τρομάξει, απλά τις κοίταξε. Οπότε ήταν περίεργο το πώς πανικοβλήθηκαν και οι τρεις από
Από το τίποτα, γιατί δεν έκανε κάτι. Δεν τους μίλησε. Απλά ένιωσαν και οι τρεις την ανάγκη να αρχίσουν να τρέχουν. Και το πώς εμφανίστηκε το πουθενά και το πώς εξαφανίστηκε μυστηριωδώς. Αυτό είναι το πιο περίεργο. Γιατί το λογικό είναι, καθώς πλησιάζαν το λόφο, να τον δούνε πώς εμφανίστηκε από το πουθενά. Δηλαδή δεν βγάζει νόημα. Και ούτε εγώ μπορώ να το εξηγήσω, ούτε η μαμά μου μπορεί να το εξηγήσει. Δεν ξέρω. Απλά εμφανίστηκε. Και εξαφανίστηκε. Και ήταν και περίεργο το ντύσιμο, όπως είπαμε. Αυτή ήταν η ιστορία. Δεν συνέβη κάτι μετά από αυτό. Συνεχίσαν να πηγαίνουν και κάθε φορά που περνάγανε από το σημείο ανατριχιάζανε. Γιατί θυμόντουσαν το περιστατικό. Αλλά δεν ξανασυνέβη κάτι μετά από αυτό. Δεν ξαναείδανε κάποιον που να του έμοιαζε. Απλά δεν ξανασυνέβη κάτι. Ήταν εκείνη τη στιγμή και μόνο εκείνη τη στιγμή που συνέβη κάτι. Αυτό θεωρώ ότι είναι ανεξήγητο. Αυτή ήταν η ιστορία. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να πω. Πείτε μου κατά στα σχόλια αν σας αρέσουν αυτά τα story time, αν σας ενδιαφέρουν αυτές του είδους οι ιστορίες, αν θέλετε να πω κάποιες άλλες ιστορίες της μητέρας μου, γιατί έχει κάποιες. Δεν ξέρω αν θέλει να τις μοιραστεί, γιατί από όσο ξέρω δεν θέλει να θυμάται τέτοιου είδους πράγματα, αλλά θα προσπαθήσω να την πείσω. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, βάλτε ένα like, γράψτε μου κατά στα σχόλια τι άλλο θέλετε να δείτε από μένα. Και βέβαια μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή για να ενημερώνεστε όποτε ανεβάζω και να με υποστηρίξετε, αν αυτό επιθυμείτε. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Bye!